Αυτό είναι ένα κινέζικο παντελόνι και αυτό ένα ελληνικό. Ο Εμίλιος έχει κλείσει τα μάτια του και είναι έτοιμος να κάνει quality test. Έλα, Εμίλια. Τσεκαρέ το, δες και την ποδιά, τράβα την αν θες. Σκίζεται. Τσεκαρέ το λάστιχο, εδώ, στη μέση. Είναι όντως δύναμη, να ξέρεις. Θέλεις να πάμε στο δεύτερο παντελόνι? Ναι, και μετά θα σου πω ποιο πιστεύω ότι είναι το. Θες να είναι αυτό. Θα δώσουμε και το άλλο. Αυτό είναι το δεύτερο παντελόνι. Είναι ακριβώς το ίδιο. Λάστιχο, ποδιά, κάτσε να σου το. Δεν ήταν από πριν. Όχι. Τα έπαιξε κατευθείαν. Εδώ πέρα είναι τρύπα. Ή είναι απλά. Η τσέπη, η πίσω τσέπη. Φεύγουν οι ραφές. Ισχύει. Εντάξει, το βρήκα το κινέζικο, ήταν και πολύ δύσκολο. Αυτό είναι το κινέζικο. Νομίζω Αυτή φαίνεται. ήταν η τρύπα. Και εδώ. Οχ, εγώ το έκανα αυτό. Εσύ το έκανες, μόλις. Γι' αυτό βάζουμε ενισχυμένες δραφές, διπλό λάστιχο. Εδώ δεν το έχει. Η τσέπη είναι πολύ πιο στιβαρή πίσω. Και τι διαφορά έχουν αυτά στην τιμή? Μικρή είναι, αν φανταστείς τη διαφορά στην ποιότητα. 15 με 16 ευρώ, 21 με 22. Πολύ μικρή με βάση την ποιότητα. Τι θα διάλεγες, Εμιλία, για την επιχείρησή σου? Αυτό, άμα ήθελα να το δώσει κάποιον εργαζόμενο που δεν δουλεύει σκληρά, αυτά θα του δίνω. Σε ευχαριστούμε, Εμιλία. Όπως βλέπουμε, αυτό το παντελόνι καταστράφηκε ολοσχερός. Οι διαφορές τους πολύ απλά είναι ενισχυμένες δραφές, σωστό λάστιχο, ποιοτική κατασκευή. Ενώ από την άλλη, μονές δραφές, σκίζονται, λάστιχο, πολύ φθηνό, άμεση καταστροφή. Οπότε, αν δεν θες ο εργαζόμενός σου να είναι έτσι στη δουλειά, δώσε 3 ευρώ παραπάνω και πάρε αυτό.